ο Υφυπουργός Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών, Wes Mitchell, έλαβε άμεσα απάντηση από τον ηγέτη της αντιπολίτευσης της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας, Χριστιάν Μιτσκόσκι. Ο Μίτσελ είχε εκφράσει την απογοήτευσή του για τη στάση του Βέμερο στη Συμφωνία των Πρεσπών αλλά και στο δημοψήφισμα. Ο επικεφαλής του κόμματος της αντιπολίτευσης έγραψε με κεφαλαία γράμματα πως η συμφωνία δεν ισχύει για το Βέμερο. Αναλύει τους λόγους για τους οποίους δεν πιστεύει ότι η συμφωνία είναι καλή για την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας και τονίζει πως η στάση του Βέμερο είναι στη γραμμή του κόμματος, πως η συμφωνία είναι απαράδεκτη. Ο Μιτσκόσκι γράφει στην επιστολή προς τον Μίτσελ ότι ο Ζάεφ είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος για τη χώρα και ολοκληρώνει με τη φράση πως πάντα είναι σκοτεινά πριν έρθει τελικά η αυγή.